Η τρίτη ομάδα θα παρουσιάσει το επιχειρηματικό σχέδιο με τίτλο «Ομαδική καλλιέργεια ακτινιδίου». Συντονιστής της ομάδας είναι ο κύριος Ζαχαρίας Αθανασάκης, ενώ επιστημονικά υπεύθυνος είναι ο αναπληρωτής ερευνητής του Ινστιτούτου Γεωργοοικονομικών και Κοινωνιολογικών Ερευνών και επισκέπτης καθηγητής του Τμήματος Αγροτικής Οικονομίας και Ανάπτυξης, κύριος Κωνσταντίνος Ηλιόπουλος. Οι φοιτητές που έχουν εκπονήσει τη μελέτη κατά αλφαβητική σειρά είναι Ελένη Ανδρουλάκη, Μαρία Γιακουμέλου, Σοφία Παπά, Σπήλιος Πέτζας, Γιώργος Πετρίδης και Χριστίνα Ψαριανού. Παρακαλώ, λόγο στην ομάδα. Θα το κάνει τώρα. Κάντε το μόνο το υπονείδιο εδώ. Καλησπέρα σας. Θα σας παρουσιάσουμε την εταιρεία Cretan Valley Kiwi και ας περιηγηθούμε στην ακτινιδιά. Ο τόπος δραστηριότητάς μας στην Κρήτη και συγκεκριμένα στο νομό Ρεθύμνης, στην περιοχή των ποταμών, κατάντε του ομώνυμου φράγματος, βρίσκεται φυσικά οριοθετημένη κοιλάδα συνολικής έκτασης 365 στρεμμάτων. Στην κοιλάδα αυτή ήδη καλλιεργούνται τα τελευταία 40 χρόνια 25 στρέμματα ακτινιδεώνα με παραγωγή 55 τόνους ετησίως. Η ποσότητα αυτή διατίθεται στην τοπική αγορά της Κρήτης και όπως μπορούμε να παρατηρήσουμε, οι εκτάσεις στη γύρω περιοχή παραμένουν ανεκμετάλλευτες. Έτσι, μετά από μελέτη πολλών μοντέλων, καταλήξαμε στη σύσταση ανώνυμης εταιρείας, η οποία θα καλλιεργεί αρχικά τα 200 στρέμματα με στόχο τη συνολική έκταση, παράγοντας 600 με 800 τόνους ακτινιδίου ετησίως και θα διαθέτει τις ποσότητες στις αγορές της Κρήτης, του Βελγίου και της Γερμανίας. Μετά από τη διάθεση των ντόπιων παραγωγών για ανάπτυξη της περιοχής. Το όραμα της Cretan Valley Kiwi θα γίνει μια πρότυπη μονάδα παραγωγής και εμπορίας βιολογικού ακτινιδίου. Η αποστολή της εταιρείας θα είναι να προσφέρει προϊόν κορυφαίας ποιότητας και διατροφικής αξίας τόσο σε εγχώριες όσο και στις διεθνείς αγορές, συμβάλλοντας έτσι σε έναν γευστικότερο και υγιεινότερο τρόπο ζωής, ικανοποιώντας τους πελάτες της και προσφέροντας αξία στους μετόχους της. Παρ' όλα αυτά, επίσης, η Cretan Valley Kiwi ενδιαφέρεται για την κοινωνική ευθύνη, θα προσφέρει προϊόν υψηλής ποιότητας, ασφαλές για την υγεία, θα σέβεται το περιβάλλον και την ενδιαφέρει προστασία του, καλλιεργώντας βιολογικά και θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας σε ένα δίκαιο και ασφαλές εργασιακό περιβάλλον. Όσον αφορά την οργανωτική δομή, στην κορυφή της κυριαρχίας θα είναι η Γενική Συνέλευση των Μετόχων, το Διοικητικό Συμβούλιο και έπειτα ο Γενικός Διευθυντής. Τα τμήματα της εταιρείας θα είναι το τμήμα των πωλήσεων και μάρκετινγκ, όπου από το τρίτο έτος και έπειτα θα στελεχωθεί από τον Εμπορικό Διευθυντή, από υπεύθυνους για τις αγορές και από υπεύθυνους για τις αγορές του εξωτερικού. Ένα ακόμα τμήμα θα είναι το συσκευαστήριο και το τυποποιητήριο, που θα δημιουργηθεί από το 8ο έτος της ίδρυσης της εταιρείας. Ενώ η παραγωγή θα υπάρχει ήδη από το τμήμα της παραγωγής, φυσικά θα υπάρχει από το πρώτο έτος και θα είναι στελεχωμένο με άρτια καταρτισμένο γεωπόνο, καθώς και με προσωπικό που θα εργάζεται στην καλλιέργεια. Το τμήμα λογιστηρίου δεν θα υπάρχει στην εταιρεία, η εταιρεία θα συνεργάζεται με εξωτερικό λογιστή. Όσον αφορά το μετοχικό κεφάλαιο, όσοι από τους ιδιοκτήτες γης θελήσουν να επενδύσουν στην εταιρεία και με χρηματικά κεφάλαια, θα κατέχουν ποσοστό μεγαλύτερο ίσο του 51%, ούτως ώστε να κατέχουν την κυριότητα της εταιρείας, να μείνει δηλαδή η εταιρεία στην τοπική κοινωνία. Ενώ οι ξένοι μπορούν να επενδύσουν, ωστόσο, και μπορούν να υπάρχουν κεφάλαια και από ξένους επενδυτές, τα οποία όμως θα καταλαμβάνουν ποσοστό μικρότερο ίσο του 49%. Το προϊόν της εταιρείας θα είναι το νοπό βιολογικό ακτινίδιο,
ένα φρούτο με μεγάλη διατροφική αξία, πλούσιο σε βιταμίνες C, Α και Ε. Είναι φυσική πηγή φωλικού οξέως, καθώς και πλούσιο σε φυτικές ίνες, οι οποίες βοηθούν στην καταπολέμηση του φωσκώματος. Επίσης, περιέχονται αξιόλογες ποσότητες λουτεΐνης, η οποία βοηθά στην πρόληψη οφθαλμολογικών προβλημάτων. Ακόμη, περιέχεται το πρωτεολιτικό ένζυμο ακτινιδίνη, η οποία όταν έρθει σε επαφή με νοπό κρέας, το καθιστά πιο μαλακό. Αυτό, μακροπρόθεσμα, μπορεί να αποτελέσει τμήμα έρευνας και ανάπτυξης της εταιρείας μας προς παρασκευή πολτού, που θα δώσει στο προϊόν άλλη επιπλέον χρήση και θα προσδώσει υπεραξία. Το προϊόν μας θα είναι βιολογικό και θα έχει όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις, οι οποίες είναι η IFS, η ISO και η Global Gap, που εξασφαλίζουν την ασφάλεια και την ποιότητα του προϊόντος. Όσον αφορά την προβολή και την προώθηση του προϊόντος, θα γίνει με συμμετοχή σε εκθέσεις και διαγωνισμούς, παρακίνηση σε γευστικές δοκιμές, καθώς και διαφήμιση, κοινωνική δικτύωση στα social media, όπου μπορείτε να μας βρείτε στη σελίδα μας στο Facebook, καθώς και στο Twitter. Το ακτινίδιο στην Ελλάδα έχει συνεχώς αυξητικές τάσεις όσον αφορά τις εκτάσεις, καθώς και με την παραγωγή του ακτινιδίου. Η τιμή του Έλληνα παραγωγού παρουσιάζει αρκετές διακυμάνσεις, με δύο μεγάλες σχετικά πτώσεις τα έτη 2004 και 2009, οι οποίες οφείλονται σε δυσμενείς καιρικές συνθήκες, που απέδωσαν προϊόν μικρού μεγέθους, το οποίο δεν προτίμησαν οι καταναλωτές και έτσι οι παραγωγοί αναγκάστηκαν να μειώσουν την τιμή που το πουλούσαν. Αξίζει να σημειώσουμε σε αυτό το σημείο ότι στην περιοχή για την οποία αναφερόμαστε δεν συνέβη κάτι τέτοιο, καθώς οι κλιματικές συνθήκες ήταν κατάλληλες, παράχθηκε πολύ καλής ποιότητας προϊόν και η τιμή παραγωγού ήταν στο 1,5 ευρώ. Όσον αφορά την έρευνα αγορών, αξίζει να σημειώσουμε ότι η Ελλάδα είναι η 5η παγκόσμια δύναμη σε εξαγωγές ακτινιδίου και εξάγουμε σε 51 χώρες. Οι ποσότητες που εξάγουμε φαίνονται στο παρακάτω διάγραμμα, με το περσινό έτος να έχουμε εξάγει 90.000 περίπου τόνους, ενώ φέτος οι εξαγωγές μας κυμάνθηκαν στους 140.000 τόνους. Όσον αφορά τις αγορές στις οποίες θα διαθέτουμε το προϊόν μας, ξεκινάμε με την αγορά της Κρήτης, η οποία είναι μία μικρή αγορά, όμως η τιμή παραγωγού είναι αυτή τη στιγμή στο 1 ευρώ και 20 λεπτά ανά κιλό. Επίσης, είναι πολύ χαμηλά τα κόστη μεταφοράς στο νησί και αυτά τα δύο μας αφήνουν μεγάλο περιθώριο κέρδους. Όσον αφορά την αγορά της Γερμανίας, η μεγάλη άνοδος στη βιολογική αγορά, καθώς και η κατανάλωση βιολογικών φρούτων και λαχανικών από κυρίως τους νεότερους ηλικιακά καταναλωτές, φέρνουν το ακτινίδιο στην τρίτη θέση με 3%. Οι δυσμενείς καιρικές συνθήκες τώρα στη χώρα αυτή δεν επιτρέπουν την παραγωγή ορισμένων προϊόντων και έτσι αναγκάζεται η χώρα να εισάγει προϊόντα από άλλες χώρες. Επίσης, ο Γερμανός καταναλωτής, ευαισθητοποιημένος σε θέματα διατροφής και υγείας, προσανατολίζεται στα βιολογικά προϊόντα και αυξάνει συνεχώς την δαπάνη του για αυτά. Εδώ βλέπουμε τις ελληνικές εξαγωγές ακτινιδίου στη Γερμανία, όπως κυμάνθηκαν τα τελευταία έτη. Φέτος παρουσιάσαμε ρεκόρ εξαγωγών στη Γερμανία με 8.830 τόνους. Όσον αφορά την αγορά του Βελγίου, είναι μια μικρή αγορά, όμως καλά οργανωμένη. Οι καταναλωτές είναι μέσου προς υψηλού εισοδηματικού επίπεδου και αυξάνουν συνεχώς τη δαπάνη για νοπά φρούτα. Αξίζει να σημειώσουμε ότι τα ακτινίδια αύξησαν τη δαπάνη κατά 21% τα τελευταία 3 έτη. Η μικρή παρουσία ελληνικών φρούτων στην αγορά αυτή και η μεγάλη προτίμηση των καταναλωτών εξαιτίας του ρεύματος τουρισμού από τους Βέλγους καταναλωτές προς τη χώρα μας δημιουργεί ευκαιρία για να προσανατολιστούμε στην αγορά του Βελγίου. Όσον αφορά την ανάλυση SWOT, όπως προέκυψε μετά από την έρευνα αγοράς, τα δυνατά μας σημεία
είναι στην γεωγραφική θέση της περιοχής, στην οποία υπάρχει ιδανικό μικροκλίμα, το οποίο έχει ενισχυθεί μετά την παρουσία του φράγματος. Έτσι, παράγεται προϊόν υψηλής ποιότητας, το οποίο αυτή τη στιγμή, εξαιτίας της υφιστάμενης παραγωγής, έχει πολύ καλή φήμη στην τοπική αγορά. Έτσι, προτιμάται από Έλληνες καταναλωτές, καθώς και αλλοδαπούς τουρίστες του νησιού. Το προϊόν μας θα είναι από βιολογική καλλιέργεια, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει μεγάλη απήχηση στον καταναλωτή, καθώς και η εταιρεία μας θα συμπεριλαμβάνει καταρτισμένο προσωπικό με ικανοποιητικές αμοιβές, γιατί τα κέρδη πρέπει να μοιράζονται. Οι αδυναμίες μας έγκυται στην όψιμη ορίμανση του προϊόντος, καθώς οι αγορές προτιμούν την προϊομότητα. Όμως, αυτή τη στιγμή, δοκιμαστικά χρησιμοποιείται μια ιταλική ποικιλία, η οποία δίνει καρπό το Σεπτέμβριο και έτσι, αν ευδοκιμήσει, μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε προϊόν και νωρίτερα. Όσον αφορά τις απειλές, οι πιθανές δυσκολίες στη χρηματοδότηση λόγω της οικονομικής κρίσης αποτελούν μια απειλή, όμως δεν είναι απειλή μόνο για την Cretan Valley Kiwi. Ο ανταγωνισμός από Ιταλία στις αγορές στις οποίες απευθυνόμαστε είναι μεγάλος, όμως με τα κατάλληλα διαφημιστικά μέσα και την ποιότητα του προϊόντος μας μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Όσον αφορά τις ευκαιρίες, είναι η αύξηση της ζήτησης στην Ελλάδα και το εξωτερικό, η στροφή των καταναλωτών στη διατροφή φρούτων και λαχανικών και κυρίως βιολογικών, καθώς και η μεγάλη προτίμηση της γερμανικής και της βέλγικης αγοράς στα βιολογικά, αλλά και ειδικά στα ελληνικά προϊόντα. Επίσης, υπάρχει μεγάλη επιθυμία από τους ντόπιους καταναλωτές, παραγωγούς, για εκμετάλλευση και ανάπτυξη της περιοχής. Για την Cretan Valley Kiwi, κάθε ευκαιρία αποτελεί και ένα στόχο. Έτσι, στόχος μας είναι η παραγωγή ενός μόνο φρούτου, του βιολογικού ακτινιδίου, με υψηλή ποιότητα και υψηλή τιμή. Αυτόν τον στόχο θα τον πετύχουμε με τη στρατηγική της εστίασης με διαφοροποίηση. Όσον αφορά την αγορά της Κρήτης, στόχος μας είναι η αύξηση του μεριδίου που κατέχει το ακτινίδιο της υφιστάμενης αγροτικής εκμετάλλευσης από 5% σε 11%. Στόχο που θα πετύχουμε με τη στρατηγική της ανάπτυξης και συγκεκριμένα με την ανάπτυξη της αγοράς. Ακόμη ένας στόχος μας είναι η διείσδυση στην αγορά της Γερμανίας με μερίδιο 0,3% σε βάθος δεκαετίας, το οποίο αντιστοιχεί σε περίπου 400 τόνους. Αυτό το στόχο θα τον επιτύχουμε με τη στρατηγική της διείσδυσης στην αγορά, όπως επίσης και τη διείσδυση στην αγορά του Βελγίου κατά το πέμπτο έτος με τη στρατηγική της διείσδυσης στην αγορά. Άλλος ένας στόχος μας και βασικός είναι η δημιουργία κερδοφόρας επιχείρησης μέσω της ενοποίησης των γεών και τη σύσταση της Cretan Valley Kiwi ΑΕ. Μακροπρόθεσμοι στόχοι της εταιρείας είναι η καλλιέργεια της συνολικής έκτασης της κοιλάδας, δηλαδή τα 365 στρέμματα, η μείωση του κόστους παραγωγής και η υπεραξία στο προϊόν. Τους στόχους αυτούς θα τους πετύχουμε με τη στρατηγική της ανάπτυξης μέσω του κάθετου συντονισμού και της κάθετης ολοκλήρωσης. Ας περάσουμε τώρα στην οικονομική ανάλυση της εταιρείας, ξεκινώντας με τον προϋπολογισμό της απαιτούμενης επένδυσης. Πρώτα απ' όλα, θα χρειαστεί να εγκαταστήσουμε φυτεία στην έκταση των 175 στρεμμάτων, το κόστος της οποίας θα περιλαμβάνει την προετοιμασία του εδάφους, την φύτευση τεντριλίων ηλικίας 2 ετών, την υποστήλωση που είναι απαραίτητη για την εν λόγω φυτεία και θα γίνει με τσιμεντένιους πασάλους και με σύρματα, καθώς επίσης περιλαμβάνει και τα πλαστικά της άρδευσης. Έπειτα θα περιφράξουμε τη φυτεία με κολόνες και σύρματα ύψους 2 μέτρων. Θα ανεγερθεί ένα κτίριο το οποίο θα στεγάζει το χώρο γενικής συνέλευσης και τα γραφεία των μετόχων και το οποίο θα είναι βιομηχανικού τύπου με σκελετό από μεταλλικούς δοκούς, πλαίσια και κάλυμα από πάνελ και το κόστος του οποίου περιλαμβάνει και την ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Φυσικά θα αγοραστεί ο απαραίτητος ηλεκτρονικός και λοιπός εξοπλισμός των γραφείων, ενώ όσον αφορά τον μηχανολογικό εξοπλισμό, είναι η απαραίτητη αγορά ενός γεωργικού ελκυστήρα 65 ύπων, μιας φρέζας, ενός ψεκαστικού μηχανήματος και ενός τελεχοκόπτη, τα οποία θα αγοραστούν ως ελαφρώς μεταχειρισμένα. Γενικό σύνολο της επένδυσης είναι οι 447.710 ευρώ και θα χρηματοδοτηθεί κατά 50% από επιδότηση ΕΣΠΑ μέσω του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης της Ελλάδος 2007-2013 Αλέξανδρος Μπαλτατζής
και συγκεκριμένα του μέτρου 123α Γεωργία Δασοκομεία. Ένα 22% θα προέλθει από τα κεφάλαια των μετόχων και ένα 28% από δανεισμό. Όσον αφορά το δανεισμό, ύστερα από έρευνα που έγινε, η καλύτερη επιλογή κρίθηκε η δανειοδότηση από την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος σε συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων, τα λεγόμενα συγχρηματοδοτούμενα δάνεια Τζέρεμι. Τώρα, όσον αφορά το ψυγείο και το συσκευαστήριο, η εταιρεία δεν θα διαθέτει ιδιόκτητους αυτούς τους χώρους από την ίδρυσή της και θα συνεργάζεται με εταιρείες είτε συνεταιρισμούς που βρίσκονται στο νομό Χανίων και στο νομό Ηρακλείου. Ωστόσο, το 8ο έτος έχει σκοπό να εγκαταστήσει ιδιόκτητους αυτούς τους χώρους και η εν λόγω επένδυση περιλαμβάνει ένα ψυγείο, το οποίο θα είναι η ιδιοκατασκευή από ψυκτικό, ένα συσκευαστήριο που θα αποτελείται από έναν ηλεκτρονικό καλυμπραδόρο και ένα κτίριο για να στεγαστούν αυτοί οι χώροι. Το γενικό σύνολο της εν λόγω επένδυσης είναι οι 391.500 ευρώ και θα χρηματοδοτηθεί 70% από επιδότηση και κατά 30% από το αποθεματικό επενδύσεων. Συγκεκριμένα, όσον αφορά το υποθεματικό επενδύσεων, η εταιρεία θα διαθέτει ένα ποσοστό από το 5ο έως και το 7ο, ένα ποσοστό επί των καθαρών κερδών από το 5ο έως το 7ο έτος, της τάξης του 10 με 15% με σκοπό να κάνει αυτήν ακριβώς την επένδυση μεταξύ 7ου και 8ου έτους. Ας περάσουμε τώρα όμως να δούμε τις αποδόσεις της φοιτείας. Στο διάγραμμα αυτό βλέπουμε ότι η φοιτεία ξεκινάει να δίνει παραγωγή από το 3ο έτος, της τάξης των 300 με 400 κιλών αναστρέμμα, ποσότητες οι οποίες αυξάνονται φτάνοντας στο 6ο έτος τους 3,5 τόνους αναστρέμμα. Από το 25ο έτος και μετά η δυναμικότητα της φοιτείας αρχίζει και φθήνει, φτάνοντας στο έτος 40 τους 2,5 τόνους αναστρέμμα. Το διάγραμμα αυτό παρουσιάζει πορεία 40 ετών, ωστόσο η οικονομική ζωή της φοιτείας ξεπερνάει τα 40 έτη. Ακόμη αξίζει να αναφερθεί στο σημείο αυτό ότι τα χρηματοοικονομικά μας στοιχεία έγιναν βάσει των αποδόσεων αυτών. Ωστόσο, οι αποδόσεις αυτές μπορούμε να πούμε συντηρητικές, καθώς με τις κατάλληλες καλλιεργητικές φροντίδες και με ένα άρτια καταρτισμένο προσωπικό μπορούν να φτάσουν και τους 4 τόνους ανά στρέμμα. Φυσικά όλα αυτά θα τα διαθέτει η εταιρεία και έτσι μακροπρόθεσμα μπορεί να φτάσει αυτές τις αποδόσεις. Στο γράφημα αυτό βλέπουμε την πορεία των ετήσιων πωλήσεων σε συνδυασμό με τις ετήσιες δαπάνες. Έως και το 4ο έτος οι δαπάνες υπερτερούν των πωλήσεων, ωστόσο από το 5ο έτος και μετά οι πωλήσεις αυξάνονται αναλογικά πολύ περισσότερο και αυτή η διαφορά μεταξύ των δύο καμπυλών παρουσιάζει τα μεγάλα περιθώρια κέρδους που έχει η εταιρεία. Ας δούμε για ακόμα μια φορά τις αποδόσεις της φοιτείας ανά έτος. Σε κάθε έτος, στην κορυφή κάθε ράβδου φαίνεται η αξία σε ευρώ των αποδόσεων αυτών και ο σκοπός για τον οποίο έγινε το εν λόγω γράφημα είναι να δείξουμε που βρίσκεται το νεκρό σημείο σε κάθε έτος. Το σημείο δηλαδή το οποίο φανερώνει πόσες πωλήσεις πρέπει να πουληθούν, ούτως ώστε να καλύπτονται οι αιτήσεις δαπάνες. Φυσικά υπολογίστηκε από το 5ο έτος και μετά, καθώς από τότε θα έχουμε θετικά οικονομικά αποτελέσματα και παρουσιάζεται με τη μορφή ποσοστού σε κάθε ράβδο. Οποιαδήποτε ποσότητα πωλείται πέραν των ανοιχτόχρωμων περιοχών αποτελεί κέρδος για την εταιρεία. Ας δούμε τώρα πώς μεταφράζονται όλα αυτά με τη βοήθεια χρηματοοικονομικών δικτών. Πρώτα απ' όλα, ο χρόνος αποπληρωμής της επένδυσης υπολογίστηκε μεταξύ 6ου και 7ου έτους. Είναι απόλυτα φυσιολογικό, καθώς μιλάμε για μια δεντρώδη καλλιέργεια. Οι δύο δείκτες της κερδοφορίας φαίνονται στο παρόν διάγραμμα από το 5ο έτος και μετά, καθώς από εκείνο το έτος έχουν θετική τιμή. Και η πορεία τους αποδεικνύει την κερδοφόρα δυναμικότητα της εταιρείας και το πόσο ελκυστική είναι για τους μετόχους της. Ο δείκτης της καθαρής παρούσας αξίας για την περίοδο δεκαετίας υπολογίστηκε στις 671.000, αποδεικνύοντας για ακόμα μια φορά ότι η επιχείρηση είναι κερδοφόρα, ενώ ο εσωτερικός συντελεστής απόδοσης υπολογίστηκε στο 20,3%, αρκετά μεγαλύτερος από το κόστος κεφαλαίου αγοράς, αποδεικνύοντας για ακόμα μια φορά ότι η επένδυση είναι βιώσιμη και κερδοφόρα. Θελήσαμε όμως να εξετάσουμε τη βιωσιμότητα και την οικονομική πορεία του σχεδίου και κάτω από δυσμενέστερες συνθήκες. Έτσι, προβήκαμε σε ανάλυση ευαισθησίας στις παραμέτρους της τιμής πώλησης στο εξωτερικό, τιμή πώλησης στην Κρήτη και αποδόσεις αναστρέμμα. Οι μέσες τιμές και οι αποκλίσεις τους φαίνονται στον πίνακα, ενώ η μέθοδος που χρησιμοποίησαμε είναι η Monte Carlo για πλήθος επαναλήψεων ίσον με 100. Οι μέσες τιμές των παραμέτρων και των δύο χρηματοοικονομικών δικτών φαίνονται σε αυτόν τον πίνακα,
ενώ η χαμηλότερη τιμή που παρατηρήθηκε στην καθαρή παρούσα αξία ήταν οι 268.000 και η μέγιστη το 1.178.000. Ο IRR παρουσίασε ελάχιστο στο 12,5% και μέγιστο στο 27,3%. Λαμβάνοντας υπόψη τις ελάχιστες τιμές των δύο αυτών δικτών, βλέπουμε πως είναι αρκετά χαμηλότερες από αυτές που αναμένουμε βάσει του, σύμφωνα με το βασικό μας σενάριο, ωστόσο αποδεικνύουν ότι έστω και με τις δυσμενέστερες συνθήκες, η επιχείρηση μπορεί να είναι βιώσιμη και κερδοφόρα και να δίνει ικανοποιητικά μερίσματα στους μετόχους της. Τα βασικά σημεία του Ανακεφαλαιώνοντας, τα βασικά σημεία του χρονοπρογραμματισμού μας είναι ότι μεταξύ πρώτου και δευτέρου έτους θα έχουμε την πώληση μόνο από την παραγωγή της υπάρχουσας φυτείας στην Κρήτη. Από το τρίτο έτος και έπειτα θα έχουμε παραγωγή από τη νέα φυτεία. Το τέταρτο έτος θα εισέλθουμε στην αγορά της Γερμανίας. Το πέμπτο έτος θα έχουμε τα πρώτα θετικά οικονομικά αποτελέσματα. Το έκτο έτος θα έχουμε μεγιστοποίηση αποδόσεων και είσοδο στην αγορά του Βελγίου. Και μεταξύ 7ου και 8ου έτους θα έχουμε τη δημιουργία ιδιόκτητου ψυγείου και συσκευαστηρίου. Τα συμπεράσματα λοιπόν από το επιχειρηματικό μας σχέδιο είναι πως η Cretan Valley Kiwi θα γίνει μια κερδοφόρα εταιρεία με προϊόν εκλεκτής ποιότητας και γεύσης, θα αποκτήσει τη φήμη αλλά και την προτίμηση του καταναλωτικού κοινού και όλα αυτά θα της εξασφαλίσουν μακροβιότητα. Όσον αφορά τους μετόχους, θα χρειαστεί να επενδύσουν λίγα κεφάλαια, θα εισπράττουν από το 5ο κιόλας έτος και για περίοδο μεγαλύτερη των 40 ετών. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον επιστημονικό μας υπεύθυνο κύριο Κωνσταντίνο Ηλιόπουλο και τον υπεύθυνο συντονιστή της ομάδας κύριο Ζαχαρία Θανασάκη. Αυτά ήταν τα βασικά σημεία του επιχειρηματικού σχεδίου της Cretan Valley Kiwi. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιες διευκρινιστικές ερωτήσεις από την Επιτροπή. Ο κύριος Καπρέλης. Πολύ καλή δουλειά. Συγχαρητήρια. Υπάρχει ρεαλισμός στο σχέδιό σας. Κάποια πράγματα θα ήθελα διευκρινιστικά να ρωτήσω. Γιατί υπάρχουν κάποια εάν στην παρουσίαση. If. Το πρώτο είναι εάν είναι η συμφωνία των ιδιοκτητών της γης ή είναι υπόθεση εργασίας να ενωθούν στην εταιρεία αυτή, να συνεισφέρουν με τη γη. Στο γραπτό κείμενο αναφέρατε ότι θα ξεκινήσετε με τα 200 στρέμματα και δεν αναφέρεστε στην υπόλοιπη προοπτική των μέχρι τα 365. Σήμερα δώσατε τη διευκρίνηση ότι επιλέγετε σε άλλη φάση να πάτε μόνο στο ακτινίδιο. Παρόλο που αναγνωρίζετε στις αδυναμίες ότι με ένα μόνο προϊόν είναι πιο δύσκολη η προσέγγιση των ξένων αγορών. Άρα, το ερώτημα είναι καταρχάς, έχετε αποφασίσει ότι πάτε στο ακτινίδιο? Το δεύτερο, έχουν προσεγγιστεί οι ιδιοκτήτες της γης που θα μπουν με το 51% ή είναι μια υπόθεση? Και αν, διότι τότε, εάν γνωρίζοντας και την Κρήτη, θέλει πολύ μεγαλύτερη διεργασία ώστε να μπορέσει να υλοποιηθεί το χρονοδιάγραμμα που έχετε βάλει τουλάχιστον για το πρώτο εξάμηνο. Αυτά τα λίγα. Το μικρόφωνο. Είναι ανοιχτό τώρα, ναι. Ερωτήσατε αρχικά για αν είναι υπόθεση εργασίας ή αν είναι πραγματικό γεγονός. Από την συνολική έκταση των 365 στρεμμάτων της κοιλάδας, τα 25 στρέμματα καλλιεργούνται... Ναι, υπάρχει ένα ενδιαφέρον από τους ιδιοκτήτες της γης. Έχουν ανιχνευτεί αυτοί. Ναι, αυτό ακριβώς θα σας πω. Τα 200 στρέμματα ανήκουν σε 6-7 ανθρώπους που έχουν ήδη υπογράψει ότι θέλουν να ξεκινήσουν μια τέτοια διαδικασία. Και η προοπτική για τα 365 υπάρχει γιατί υπάρχει ένα ενδιαφέρον και από τους υπόλοιπους ιδιοκτήτες της γης. Όσον αφορά για το ακτινίδιο που είπατε ότι γιατί έχουμε κατευθυνθεί εκεί. Ύστερα από διάφορες έρευνες που έχουν γίνει και από
καθηγητές του Πανεπιστημίου της Κρήτης. Η συγκεκριμένη κοιλάδα είναι ιδιαίτερα ευνοϊκή. Το μικροκλίμα της συγκεκριμένης κοιλάδας είναι ιδιαίτερα ευνοϊκό για το ακτινίδιο και γι' αυτό έχουμε κατευθυνθεί σε αυτή την καλλιέργεια. Κάποιες άλλες καλλιέργειες που έχουν δοκιμαστεί στην εν λόγω περιοχή είναι ορισμένες πορτοκαλιές, γενικότερα και κάποια εσπεριδοειδή, τα οποία όμως λόγω προβλημάτων υγρασίας δεν έχουν αποδώσει και γι' αυτό οι εκτάσεις έχουν μείνει τελικά καλλιέργητες. Μια τελευταία ερώτηση πάλι. Αναφέρεστε στις αδυναμίες στην οψιμότητα του προϊόντος. Ναι, ότι είναι όψιμο το προϊόν, αν και οι αγορές το θέλουν πιο πρώιμο. Κάνατε όμως μεγάλη προσπάθεια να αναλύσετε ότι η τοπική αυτή ποικιλία είναι η καλύτερη. Απ' την άλλη πλευρά, στην παρουσίαση λέτε ότι θα δοκιμάσετε όμως και μια ιταλική ποικιλία που είναι πιο πρώιμη. Τι γίνεται τώρα εδώ? Νέα Ζηλανδία ή Ιταλία? Η Ιταλία αυτή τη στιγμή είναι πιο δυνατή από τη Νέα Ζηλανδία στις εξαγωγές. Σαν ποικιλία, δεν νομίζω ότι... Όσον αφορά την ποικιλία, η ποικιλία είναι συγκεκριμένη. Η περιοχή είναι αυτή που δίνει το ιδιαίτερο προϊόν. Δεν είναι τοπική ποικιλία ακτινιδίου. Είναι η Hayward, είναι γνωστή ποικιλία, χρησιμοποιείται στην Ελλάδα σε ένα 80% ίσως και παραπάνω. Και αυτή είναι η ποικιλία. Η περιοχή είναι αυτή που δίνει το ιδιαίτερο προϊόν με την ιδιαίτερη γεύση. Οπότε, πειραματικά, ούτως ή άλλως, ήδη και η υφιστάμενη καλλιέργεια πειραματικά έχει δοκιμάσει και άλλες ποικιλίες. Σε πειραματικό στάδιο, προχωρώντας η επιχείρηση, ίσως δοκιμάσει να δει μήπως μπορέσει αυτό το handicap της οψίμησης να το βρει μέσα από κάποια άλλη ποικιλία, δοκιμάζοντας κάποια άλλη ποικιλία. Ο κύριος Λιάπης. Συγχαρητήρια για την παρουσίασή σας. Πραγματικά πιστεύω ότι τεχνικά ήταν πάρα πολύ καλή δουλειά. Θα μείνω σε ένα χαρακτηριστικό, γιατί μου αρέσουν τα οργανωτικά. Για τονώστε λίγο παραπάνω την οργανωτική καινοτομία σε αυτό που κάνετε, τις συλλογικότητες των τοπικών παραγόντων. Βάλτε πουλ μέσα μετόχων που θα μπορέσουν να αυξήσουν ή οτιδήποτε άλλο. Κινήστε διαδικασίες, δηλαδή, όπου μεγαλώνει η παραγωγή βάσει, ας πούμε, πολυμετοχικών σχημάτων. Μου άρεσε αυτό και μπράβο και συγχαρητήρια. Είδαμε κάτι, ας πούμε, τουλάχιστον που πηγαίνει προς πολυμετοχικότητα ή ως προς άντληση κεφαλαίων ή όπως μια εξωστρέφεια. Μια τεχνική παρατήρηση. Κάπου είδα μια τιμή παραγωγού 0,40 και μετά μιλάτε για μια τιμή παραγωγού 1,20. Αυτό που θέλω να μου το απαντήσετε και θα μου εξηγήσετε τι συμβαίνει σε αυτό. Και το δεύτερο, βλέπω ένα volatility πάνω στη διακύμανση της τιμής του ακτινιδίου, το οποίο θα πρέπει να φεύγει στο 50%. Δηλαδή, από 0,20 στο 0,60. Δηλαδή, έπαιζε από μια τιμή 0,23 στις τιμές παραγωγού μέχρι το τέτοιο. Πάρα πολύ καλή η κίνησή σας και τεχνικά άψογη η κίνηση που κάνατε με τη Μοντε Κάρλο, όπου βγάζετε τις επαναλήψεις σας και σωστά το πάτε με επαναλήψεις, με κάτω και πάνω όριο στο IRR. Τεχνικά δεν έχω να κάνω πολλές παρατηρήσεις. Δώστε μου μόνο αυτή τη λύση στην τιμή του παραγωγού. Επειδή ήδη, όπως σας είπαμε, υπάρχει μια καλλιέργεια στην περιοχή αυτή που παράγει προϊόν και το διανέμει, η τιμή παραγωγού είναι στο 1 € και 20 λεπτά με τα υπάρχουσα στοιχεία. Μετά από 2 ταξίδια που πραγματοποιήσαμε στην Κρήτη και συγκεκριμένα στην περιοχή του Ρεθύμνου, και έρευνα σε τοπικά καταστήματα, είδαμε ότι αυτή είναι η τιμή στην οποία ο κύριος Γαβράς, ο οποίος έχει και την έκταση, πουλάει. Σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, επειδή οι παραγωγοί δίνουν το προϊόν τους συνήθως σε συνεταιρισμούς, οι οποίοι αναλαμβάνουν τη συσκευασία και την τυποποίηση του προϊόντος και τα έξοδα μεταφοράς, τη δίνουν σε πολύ χαμηλότερη τιμή. Η φυτεία που υπάρχει αυτή τη στιγμή κάνει και την τυποποίηση και τη συσκευασία και αναλαμβάνει και τα έξοδα για τη μεταφορά. Οπότε ενσωματώνονται στην τιμή. Βλέπω ότι λέτε ότι καθώς θα μεγαλώνει η εκμετάλλευση και θα μπουν και τα άλλα στρέμματα, θα μειωθεί και το κόστος. Το λέτε αυτό στο συγκεκριμένο κομμάτι, οπότε θα αναγκαστείτε να πηγαίνετε προς τα κάτω, αφού καλύψετε την αγορά της Κρήτης και βγείτε προς τα έξω, όπως Γερμανία ή οτιδήποτε άλλο.
Μετά από έρευνα στις αγορές, είδαμε ότι οι τιμές των βιολογικών προϊόντων και συγκεκριμένα των βιολογικών ακτινιδίων κυμαίνονται τόσο και ακόμα περισσότερο, με μέγιστη τιμή το 1,60 €. Θεωρούμε ότι είμαστε και φτηνοί. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Και από μένα τα συγχαρητήριά μου για τη δουλειά σας. Θεωρώ όμως ότι, σε αντίθεση με τον προηγούμενο ομιλητή, ότι ένα τεράστιο μείον για κάποιον ο οποίος θα ήθελε να επενδύσει σε αυτό το οποίο προτείνεται, είναι ότι δεν υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ της πρωτογενούς παραγωγής, του πώς αυτή δομείται και οργανώνεται, και του ποια είναι η επιχειρηματική σας, δική σας προσπάθεια που θα γίνει. Εάν λέτε ότι απλά θα είστε μέρος της οργάνωσης μιας πολυμετοχικής ενίδη συνεταιριστικής εταιρείας παραγωγών, αυτό αφορά τους παραγωγούς. Εάν θέλετε να κάνετε μια εταιρεία η οποία θα έχει μέσα και επενδυτές, όπως λέτε, πρώτα απ' όλα θεωρώ ότι είναι παλαιάς εποχής το να λέει κανείς ότι στους επενδυτές εγώ δίνω 49% και κρατώ το 51% ενίδη τοπικής υπεραξίας. Μου θυμίζει ελληνικές λογικές παλαιών δεκαετιών που πρέπει να ξεπεράσουμε και είστε νέα παιδιά και πρέπει να τις ξεπεράσετε. Αγκυλώσεις τέτοιες δεν πρέπει να υπάρχουν. Στις επενδύσεις δεν υπάρχουν τοπικισμοί ούτε εθνικισμοί. Στις επενδύσεις υπάρχουν αυτοί οι οποίοι επενδύουν και αυτοί οι οποίοι, και μακάρι να βρείτε επενδυτές και μακάρι να πάρουν όχι το 30% ή το 50% αλλά και το 70% αν βάλουν τα αντίστοιχα κεφάλαια και σας δώσουν αυτό το οποίο χρειάζεται προκειμένου να αναπτυχθεί η επιχείρηση. Και επίσης για έναν επενδυτή το να έρθει να συμμετάσχει σε μια συνεταιριστική δουλειά παραγωγών είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο και υψηλού ρίσκου, γιατί η πολυμετοχικότητα σε αυτό το επίπεδο έχει πάρα πολλές δυσκολίες διαχείρισης και νομικές και άλλες, τις οποίες για να τις λύσετε θα χρειαστείτε πάρα πολύ κόπο, άρα κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να πάτε στο επόμενο στάδιο της τυποποίησης και της εκμετάλλευσης και εκεί να δημιουργήσετε μια εταιρεία η οποία θα έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά από το απλά να δημιουργήσετε μια παραγωγική βάση, η οποία αφορά αυτούς που έχουν τη γη. Κάποια άλλη ερώτηση από την Επιτροπή? Θέλει η ομάδα να κάνει κάποια τοποθέτηση στο σχόλιο του κ. Παπαδόπουλου? Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι συμφωνούμε απόλυτα με την παρατήρησή σας και με την λογική αυτή την οποία προβάλλεται. Ωστόσο, ο λόγος που επιμένουμε να διατηρηθεί η κυριότητα στους ντόπιους κατοίκους, στην περιοχή αυτή, είναι λόγω του ότι το Ρέθυμνο αποτελεί μια περιοχή που δεν έχει εξελιχθεί σε σχέση με την υπόλοιπη Κρήτη και εφόσον υπάρχει η πρόθεση αυτή από τους ντόπιους κατοίκους να κάνουν πλέον κάτι συλλογικό, να οργανώσουν μια τέτοια καινοτομία, γι' αυτό το λόγο και η άποψή μας είναι ότι αυτό πρέπει να στηριχθεί. Και οι ξένοι επενδυτές φυσικά μπορούν να είναι και αυτοί... Ορίστε. Δεν ακούσαμε τι είπατε. Δεν υπάρχει κάποιος διαφορετικός όρος σε σχέση με τα μερίσματα. Τα μερίσματα θα είναι ίδια και για τους ιδιοκτήτες της γης και για τους ιδιοκτήτες που θα είναι μέτοχοι στην εταιρεία, αλλά και για τους ξένους επενδυτές. Απλά θα είναι χαμηλότερο το ποσοστό συμμετοχής τους. Τότε θα πρέπει να ξεκαθαρίσετε ποιος θα έχει το management και να πείτε σε αυτό το κομμάτι πολύ μεγαλύτερη ανάλυση και πολύ μεγαλύτερη δομή για να διασφαλίζετε ότι ποιος διαχειρίζεται, ποια είναι η δομή που υπάρχει, ποια είναι η διάκριση μεταξύ παραγωγού και εταιρείας, γιατί μετά μπλέκονται τα πράγματα και δημιουργούνται άλλες σχέσεις οι οποίες είναι δύσκολα διαχειρίσιμες. Της δουλειάς. Και αυτοί θα πρέπει να έχουν τη μεγαλύτερη απόδοση. Υπάρχουν blocks management και τα blocks του minority. Μέσα στο συγκεκριμένο σωστά μιλάτε και σωστά, σε αντίθεση με τον συνάδελφο που λέει, σωστά μιλάτε. Διοικείται μια εταιρεία όταν υπάρχει σαφής διοίκηση. Όταν υπάρχει πολυμετοχικότητα χωρίς να υπάρχει block εξουσίας στους μετόχους, δεν υπάρχει ουδής ηγέτης. Χάνεται η έννοια του ηγέτη. Εσείς τι θέλετε, θέλετε να κάνετε μια συνεταιριστική με λίγους, δεν είναι τόσο πολύ συνεταιριστική, γι' αυτό τη λέτε και ανώνυμη εταιρεία,
και να βάλετε και το 49% κάποια κεφάλαια για να βάλουν για τους τσιμεντόπληθες, για να στήσουμε τα δέντρα, να κάνουμε όλη αυτή τη φυτεία. Δεν πουλάνε γη, ούτε μπαίνει η γη. Η φυτεία δημιουργείται επί της γης. Η γη δανείζεται, εισφέρεται η χρήση, κατά χρήση. Ξεκαθαρίστε το, εντάξει. Είμαστε της ίδιας λογικής με εσάς, γι' αυτό και έχουμε διαμορφώσει το επιχειρηματικό μας σχέδιο πάνω σε αυτή την οτροπία. Πιστεύουμε αυτό ακριβώς και εμείς. Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη τοποθέτηση... Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη τοποθέτηση, να συνεχίσουμε στην επόμενη ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά.